Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Πολλοί από εμάς έχουμε επιλέξει διάφορα είδη κονοφόρων δέντρων όπως και παρίσια Goldcrest, Leyland ή Touges για να μορφύνουμε τον κήπο μας. Τα δέντρα αυτά έχουν γρήγορη ανάπτυξη και μπορεί να γίνουν πολύ μεγάλα. Κάποιοι τα χρησιμοποιούν για τη δημιουργία ψηλού φράχτη και άλλοι τα τοποθετούν μεμονωμένα, καθώς μπορούν να διαμορφώσουν το πλούσιο φύλλωμά τους σε διάφορα σχήματα. Στην πορεία όμως διαπιστώνουμε όλοι ότι είναι πολύ ευαίσθητα και μπορεί να ξεραθούν πολύ εύκολα. Τα δέντρα αυτά έχουν έντονες ανάγκες σε νερό και ακανόνιστα ποτίσματα μπορούν να δημιουργήσουν ξερά κλαδιά τα οποία βρίσκονται στο εξωτερικό της κόμης. Αν όμως τα φυτά αρχίζουν να ξεραίνονται από μέσα προς τα έξω και τα συμπτώματα είναι πιο έντονα στα κλαδιά κοντά στο έδαφος, τότε πρόκειται για μια σοβαρή μυκητολογική ασθένεια, η οποία λέγεται φυτόφθορα. Όλα τα κονοφόρα δέντρα είναι πολύ ευαίσθητα στη φυτόφθορα. Ο μύκητας βρίσκεται στο έδαφος και εισέρχεται στα δέντρα από το ριζικό σύστημα. Δέντρα πυκνοφυτεμένα που έχουν τοποθετηθεί για φράχτη είναι ακόμα πιο ευπαθή λόγω της υψηλής υγρασίας που αναπτύσσεται στο εσωτερικό της κόμης. Η ασθένεια προσβάλλει τις ρίζες, τις οποίες σιγά σιγά νεκρώνει. Σε συνέχεια τα δέντρα αρχίζουν να κιτρινίζουν μέχρι να πάρουν ένα καφέ προς κόκκινο χρώμα. Ο αποχρωματισμός ξεκινάει από τα μέσα της κόμης προς τα έξω και από κάτω προς τα πάνω. Σε έντονες προσβολές, τα δέντρα ξεραίνονται ολοκληρωτικά, κάτι το οποίο γίνεται ταχύτερα και ξαφνικά. Προληπτικά μέτρα αντιμετώπισης καταρχήν είναι η αποφυγή πυκνών φυτεύσεων. Αποφεύγουμε επίσης τη φύτευση σε βαριά εδάφη που νεροκρατούν και δεν στραγγίζουν καλά. Ποτίζουμε συστηματικά με μικρές ποσότητες νερού. Το αυτόματο πότισμα θα μας βοηθήσει αρκετά σε αυτό. Δεν βρέχουμε για κανένα λόγο την κόμη του δέντρου. Δεν χρησιμοποιούμε εργαλεία που χρησιμοποιήθηκαν για εργασίες σε δέντρα με συμπτώματα σε υγιή δέντρα. Ψεκάζουμε και ριζοποτίζουμε προληπτικά τα δέντρα μας με σκευάσματα της δραστικής φοζετήλ όταν οι συνθήκες είναι ευνοϊκές, δηλαδή κυρίως άνοιξη και φθινόπωρο, μία φορά το μήνα. Σε περιπτώσεις προσβολών, θα πρέπει να γίνεται αυστηρό κλάδεμα των δέντρων, αφαιρώντας όλα τα ξερά κλαδιά. Στη συνέχεια, ακολουθεί άμεσα ψεκασμός των δέντρων με μυκητοκτόνο της δραστικής φοζετήλ, κάνοντας καλή διαβροχή της κόμης και του κορμού. Και τέλος, με το ίδιο διάλειμμα, ριζοποτίζουμε τα δέντρα. Επαναλαμβάνουμε τον ψεκασμό και το ριζοπότισμα εντός μίας εβδομάδας και περιμένουμε να δούμε την ανταπόκριση των δέντρων. Για τυχόν απορίες, αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πολύ!